τα κατάπαυστα. Και εγώ θα δείχνω μόνο πόδια. Εμένα το άλλο είναι αυτό που με απασχολεί. Πώς θα προσεγγίσω το ρόλο της Πέγγις. Τι να προσεγγίσεις ρε Πέγγι, τον εαυτό σου θα παίξεις. Αυτό το φοβερό ζευγάρι έχω χτυπήσει φλέμα. Συγγνώμη ρε Ελένη, είμαι χάπατο. Ωραία τα παπουτσάκια σου, Πέγγι, πολύ ωραία. Εκτός από το σαλόνι θα βάλεις κάμερες και στη βιβλιοθήκη και στην κουζίνα. Και στις κλεβατοκάμαρες και στα μπάνια. Θα μου τους κινηματογραφήσω σε όλες τις φάσεις. Ρεαλισμός, ομός ρεαλισμός. Πέγγι, μοναδική μου αγάπη. Πάμε μια βόλτα με την Πόρσε. Τι κόμματος είναι αυτός? Θα τους πιάσουμε νεκρούς ή ζωντανούς!